Κάποιου του. Της τηλεόρασης που αγαπάτε και το έχετε δει σε πάρα πολλούς ρόλους, στο ρόλο του καλεσμένου σε πάνελ, στο ρόλο του ηθοποιού, στο ρόλο του σκηνοθέτη, είναι ο κύριος Ηλίας Κακλαμάνης. Τζίκι την κλόν να εμφανιστεί αμέσως. Καλησπέρα. Καλώς όρισες. Πώς θα σας χαιρετήσω. Ξεκινώντας από Νικό θα μιλήσω. Βεβαίως. Καλή Νικό, χρονιά. γιατί Να είσαι καλά. μερικοί άνθρωποι, ευχαριστώ πολύ. Κάθισε. Μερικοί άνθρωποι έχουν ταυτιστεί με την τηλεόραση και με το, από τον κόσμο με τα μικρά τους ονόματα, από την αγάπη που τους έχουν. Έτσι λοιπόν, εγώ θα μεταφέρω, επειδή έχω μία διαίσθηση τελείως κόσμου και από την ημέρα που το έχω πει σε ανθρώπου λένε στη Μαρία και στο Φώτη, σωστά, θα μιλάω έτσι. Το καλύτερο που θα... μας συμβαίνει, Ηλία, ξέρεις ποιο είναι, ότι λένε τα παιδιά. Αυτό θα φτάσουμε 60 χρονών και θα λένε τα παιδιά και θα χαίρομαι πάρα πολύ. Τα παιδιά είναι. Έτσι μας λένε τα παιδιά. Α, τα παιδιά. Η Μαρία με στο Φώτη. Πολύ σημαντικό αυτό. Τα παιδιά είναι μεγάλο πράγμα να κατέβεις κάτω σαν παιδί που είναι αγνό το παιδί και είναι αυθόρμητο. Και εσείς το έχετε αυτό. Λοιπόν, Ηλία. Λοιπόν, σε γνωρίζουμε από τη τηλεόραση, πολλοί δεν σε έχουν γνωρίσει από το θέατρο. Όμως ήρθε η στιγμή να δούμε. Στιγμές καριέρας του Ηλία Κακλαμάνη, Τζίκι την κλόν. Θα πρέπει να είστε ο Στάνλι. Είμαι η Μπλάντς. Η αδελφή της Στέλλας. Ναι. Για χαρά. Πού είναι η μικρή? Πηγαίνουμε στην επόμενη γραμμή μας και παρακαλώ. Γεια σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας κύριε Ηλία, γεια σας κύριε Παναγιώτη. Καλησπέρα. Στο μικρό όνομα. Πέτρος. Ναι, κύριε Πέτρο. Καταρχήν γεια σας κύριο Παναγιώτη. Άσε καλά. Εσύ όμως Ηλία γαμίσαι. Φίλε μου, σίγουρα με ακούσεις εδώ. Είσαι εδώ. Θα είναι κανένας από αυτούς τους τάραντους που στο παρελθόν μου τους έχω αφήσει πίσω με κάποια κέρατα. Το μόνο που μένει σε εσάς με ένα τηλέφωνο που είναι το όπλο του δειλού, να νομίζετε πώς μπορείτε να πυροβολήσετε. Ίσως κάπου αλλού, χωρίς να το θέλω, σας έχω κάνει εγώ. Και εννοώ, καταλαβαίνετε. Αυτά μόνο για απάντηση για σένα, φίλε. Αυτά ήταν κομμάτια. Ήταν. Απ' την καρδιά. Πού τη βρήκατε αυτή τη σκηνή τελικά? Πού βρήκατε αυτό? Έλατε. Να σου πω κάτι. Όχι, όμως είναι ένα δείγμα ενός ανθρώπου ο οποίος στη ζωντανή τηλεόραση μπορεί και το. Δεν καταλάβαινα τίποτα. Ούτε επαρσία έχω, είμαι πολύ σεμνός σαν άνθρωπος. Τις πιο καλές μου στιγμές ήταν την ώρα με έφερνε κάποιος σε δύσκολη θέση. Ηλία, να σου πω κάτι. Είσαι ένας ηθοποιός που περισσότεροι ηθοποιοί λειτουργούν βάσει κειμένου. Εσύ είσαι και πάρα πολύ ετοιμόλογος. Σε έχουμε δει τον τελευταίο καιρό να μιλάς για τον Καταρχάς να σου και να πούμε έχεις την και αλήθεια. θέμα. Να πες την αλήθεια. Ποια θεία? Ποια θεία? Ποια θεία, τη θεία στη Γιουλάκη. Εγώ πάντως πριν πείτε κάτι να πω το εξής, πως δεν μπορώ να κάνω κομπλιμέντα εδώ σε εσάς για ένα λόγο. Γιατί έχω αποδείξει, θα σου πω κάτι. Όταν ήμουν σε άλλα πάνελ μεσημεριάτικα, όταν έτυχε σε εσάς να έχω πει τη γνώμη που ήταν για εσάς. Γι' αυτό και εδώ δεν θα πω τίποτα το καλό, γιατί τα έχω πει εκεί. Γιατί αυτό δεν τα ακούσαμε. Εμείς ακούσαμε όταν έφαμε στο Θέμο και λέμε Νάτος. Ο εχθρός του εχθρού μας μίλας μας. Διότι κάποιοι μας θέλουν ανταγωνιστές. Λοιπόν, δεν τον έδωνα. Απλώς το άλλαξα τα πρώτα. Και προκάλεσα αν θέλει να με καλέσει εκεί για να καταλαβαίνει αυτά που λέμε. Μην πας μωρέ, κάτσε εδώ σε εμάς. Μην πας τώρα, τι λες τώρα. Κάτσε διαβάζουμε και τα βιβλία σου. Περίμενε. Ηλία, τώρα που είπες πάνελ, θέλω να σε ρωτήσω. Εσύ έχεις βρεθεί και στην Τατιάνα. Πάνω απ' όλα να είναι καλά που ήμουν αποκλειστικά, δεν πήγαινα πουθενά αλλού. Μέχρι που έγινε ένα κρούσμα και με τιμωρεί κανάλι και όχι η Τατιάνα, γιατί έχω μάθει εκεί πίσω από την πλάτη μου και δεν το ξέρω ούτε αυτή τι έχω μάθει και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Το κανάλι, ο Φόσκολος. Είναι αυτή η ιστορία με το Φόσκολο, με τη λάμψη. Με το Φόσκολο και εγώ ξέρετε κάτι, δεν θεωρώ πως ένας μεγάλος Φόσκολος. Εγώ έχω παίξει Καλημέρα Ζωή και έχω παίξει σε κάποιες ταινίες. Και έχεις φύγει από το Καλημέρα. Την αναλαμπή του καλού ελληνικού κινηματογράφου. Μιλάμε για Φυλακές Ανηλίκων, Άγρια Νιάτα του Φόσκολου, Θύρα 7 του Φόσκολου. Τον λατρεύω εισαγωγικά. Και δεν μπορώ να πιστεύω πως ένας Φόσκολος είχε ανάγκη από μια καλομοίρα. Αυτό το είπα και το συνεχίζω να το λέω. Δεν έχω δει στον δρόμο μου. Όχι, δεν μένω στον Πειραιά. Απλώς είχα την τύχη να μου έχουν εμπιστευτεί 3 χρόνια θέατρα του Πειραιά. Έχεις μια σχολή στον Πειραιά? Δεν έχω σχολή, είναι παράρτημα. Θεατρική εκπαίδευση Κακλαμάνη. Τι παράρτημα, ποιο είναι το κεντρικό? Νικολάου Πλαστήρα 61 στους Αγίους Αναργύρους. Είναι δηλαδή το κεντρικό στοιχείο.
υποκατάστημα. Όχι, κάποια παιδιά που είναι από τον Πειραιά, παραδείγματος χάρη έχω μερικά. Έχει ιδρύσει μια θεατρική σχολή. Όχι σχολή, σωστό, συγγνώμη, είμαι συγκεκριμένος και το έχω πει και στα πάνελ όταν έχω βγει και με κάποιες μπλούζες. Θεατρική εκπαίδευση, έχει σχολή, δεν έχω το δικαίωμα να έχω σχολή. Να σε ρωτήσω, είναι αλήθεια ότι η Ανούλα Φλωρινιώτη ήρθε στη σχολή γιατί της είπε ο μπαμπάς της πρέπει να κάνεις υποκριτική αφού είδε την Άννα Καρένινα σε εμάς? Έκανε την Άννα Καρένινα σε εμάς. Λίγο. Σε ένα βίντεο. Δεν το ξέρω. Αυτό το μυστικό δεν το ξέρω. Έτσι μου πάνε και ήθελα να δω αν το ξέρεις. Λοιπόν, θεατρική εκπαίδευση. Γλίτσιντα. Κακλαμά. Ναι. Περίμενε. Τώρα μπορούμε να ξεκινάμε. Σταματήστε. Σταματήστε ότι σαν κομματάκι αυτό που θέλουμε είναι να δώσετε ένα πνεύμα. Όπως το είπατε, αλλά πιο συγκεκριμένη. Για να έχουμε θεατρική εμπειρία είναι να παίρνεις και ένα χρώμα πάνω σε αυτό που εννοούμε σαν ρόλο. Πάρε το κεράκι σου έτσι, εδώ κοιτά. Έτσι. Το άλλο πνεύμα από τους δύο. Οι άλλοι είναι... δεν καταλαβαίνει τίποτα. Πάει με τους νόμους. Εσύ είσαι επαναστάτρια. Λοιπόν, πάμε. Ξανά. Ναι. Είσαι κόντρα στα δεδομένα των άλλων και το τι λένε οι γραπτοί νόμοι. Εσύ είσαι ο άγραφτος νόμος. Ανώ σημείο του ποιητή, έτσι. Πάμε μέσα στον ποιητή, πάμε λίγο στον άνθρωπο του. Ωραία, πάμε. Μακρύ λιθούνι, πολύ σχιστό, έτσι, αλλά. Και ένα τηγούνι σαν το Χριστό. Δηλαδή κάθε κουβέντα από αυτό δείχνει και μία εικόνα. Λοιπόν, πάμε σε ένα κομμάτι, παρακαλώ, λίγο. Ρωμαίος και Ιουλιέτα. Μην σε επηρεάζει να πας για κινήσεις στη θέση. Γιατί είναι τόσο πολύ διαφορετικό, είναι ένα μπαλκόνι. Είναι από κάτω ο Ρωμαίος, έτσι. Είναι ένα κοριτσάκι το οποίο μιλάει η καρδιά της περισσότερο παρά τα λόγια. Ρωμαίο, αλίμονο. Γιατί να είσαι ο Ρωμαίος? Αρνήσου τον πατέρα σου και άλλαξε το όνομά σου. Ή αν δεν θες, ορκίσου μου πως μ' αγαπάς. Και πια δεν θα ονομάζομαι κόρη του Καπουλέτη. Άλλη μία φορά. Romeo. Oh, Romeo. Θεατρική εκπαίδευση λοιπόν η Λίνα. Κάντε σκηνοθεσία, κάντε εντυπωσιακό. Οπότε γίνεται και η κρίση τώρα της Ανούλας με το χαρτάκι έτσι, με το φοβερό έργο. Καλή δεν είναι? Ένα παιδί το οποίο είναι στα πρώτα βήματα δεν πρέπει να δίνουμε το δρόμο, το δίνουμε χώρο και μετά προχωρώντας βλέπει κανείς τι κάνει. Λοιπόν, φωτιά στις φλόγες. Καταρχάς πες το μου, αυτό το έχω σκεφτεί χρόνια. Φωτιά στις φλόγες, πώς? Γίνεται. Φωτιά στα κάρβουνα γίνεται. Ναι, είναι μια υπερβολή όταν είναι γράφουμε ποιητική κάτι. αδεία. Όχι, δεν είναι υπερβολή. Δεν είναι πρώτα, δεν είναι ποίηματα. Είναι κάποια κομμάτια. Σκέψεων. 2-3 είναι σκέψεων. Να σου πω, θα διαβάσεις το μόνο νομίζω ερωτικό? Όχι, δεν διαβάζω τίποτα. Θα το διαβάσει αυτό και θα το καταστρέψει. Όχι, δεν το καταστρέφω. Λοιπόν, κι ας ήταν μια πόρνη. Αχ, να μπορούσε η καρδιά του ανθρώπου να χτύπαγε πάντα έτσι. Να έκρυβε κάθε λέξη τόσο μυστήριο. Όπως τούτη η καρδιά. Μακάρι όλες οι καρδιές να έμεναν πάντα έτσι τροπαλές. Είπε σ' αγαπώ και έτρεξε να κρυφτεί. Έτρεξε να κρυφτεί σαν να είχε κάνει έγκλημα. Έτρεξε να κρυφτεί κι ας μην κρυβόταν πως ήταν βουτυγμένη στο βούρκο. Ίσως γιατί το κορμί της την είχε συνηθίσει αλλιώς. Ίσως γιατί η καρδιά της δεν την είχε συνηθίσει έτσι. Είπε σ' αγαπώ και έτρεξε να κρυφτεί. Ήταν ντροπαλή. Ναι, ήταν. Και εσύ ήταν μια πόρνη. Το μόνο σχεδόν ερωτικό ποίημα που έχει σε αυτό το βιβλίο. Αυτά είναι επιγραμματικά πράγματα σε διάφορες δεν έχει εκδοθεί ακόμα. Λέξεις. Παίρνω το πρώτο. Κάνει μια 20 μέρες και σας το έφερα λίγο να ρίξετε ματιά πως βρήκετε από εκεί μέσα πράγματα που μπορεί να κάνουν. Είναι λεξικό. Αλλά είναι ένα ιδιαίτερο λεξικό. Δεν πειράζει. Έχουμε πληρώσει 30.000 στο... Δεν λέγονται αυτά. Σας παρακαλώ, αυτή η πρώτη σελίδα είναι πρόκληση. Ας πάρουν ένα μπιπ. Είδε όρχης ο κινητικός αδένας του άντρα. Μην με νοικοβάλλεστε. Αν στα παιδιά μας λέγαμε τα πράγματα με το όνομά τους, ούτε εσείς θα εκπλησώσασταν τώρα, ούτε τα παιδιά θα τα κάναμε κουτοπώνυρα. Η λέξη από μόνη της δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα μέρος του σώματός μας. Όπως το μ***, όπου στο β***. Αυτά θα τα βγάλετε, βγαίνουν κανονικά στον αέρα? Όχι, θα μπουν μπίπ, γι' αυτό κάνω ότι δεν συμβαίνει τίποτα και ότι σαν άπε τώρα, ψωμί, τυρί, ντομάτα. Είναι τελικά ένα λεξικό το οποίο είναι ιδιαίτερο βιβλίο. Δεν έχει βγει ποτέ με ιδιαίτερες λέξεις. Σιωπή, ακατάλληλο. Σοκ. Σιωπή. Σοκ. Είναι αλληγορικά σιωπή. Σοκ. Σιωπή, όλοι κοιμόμαστε. Ακατάλληλο για κατάλληλος. Άμα τα αγοράσει, Γιάννα θα μας διώξει. Να σας πω κάτι, επειδή κάποιοι και λογικό είναι πως θα κρίνουν θεατρική εκπαίδευση Κακλαμάνη, ποιος είναι ο Κακλαμάνης. Πέρα από την παιδεία που έχω από κάποιους δασκάλους κορυφαίες του είδους, όπως ο Ντίνος Ηλιόπουλος 3 φορές τον Αντίνος Δημόπουλος, κορυφαίος αυτός σκηνοθέτης. Όχι καλά. Ο Παπακοσταντίνου, κορυφής του είδους, Κάκια Παναγιώτου, Τάκης Βουγιουκλάκης να είναι καλά. Όλοι αυτοί οι δασκαλοί μου.
μέσα στην εκπαίδευση κάνει σε έξτρα μαθήματα μια μορφή του ελληνικού θεάτρου που τώρα ο χώρος καλλιτεχνικός θα πει δεν γίνεται αυτό. Πώς κατάφερε ο Κακλαμάνης, η κόρη του Μεγάλου Ροντήρη. Τσακώθηκες με το Χίο, έφυγες από εκεί? Τι είναι, έδερνε το μικρόφωνο και έφυγε στον αέρα. Δεν μπορούσε να περιμένει το διάλειμμα. Όχι, δεν μπορούσε. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θα ξανάρθω στην εκπομπή μέχρι να μου δώσετε το λόγο. Είστε ελεύθερος να αποχωρήσετε, κύριε. Γιατί μας έχετε κάνει τη ζωή μας ποδήλατο. Πηγαίνετε, αποχωρήστε για να τελειώνουμε. Σας παρακαλώ, σας το λέω πολύ ευγενικά. Είπα, θέλετε να μείνετε, μείνετε. Ωραία. Σας παρακαλώ, αποχωρήστε. Γιατί αυτό φεύγω. Είναι η χιλιοστή. Ξέρετε να τα λέτε με τους δυνατούς. Φοβάστε και τα ακούσατε για θέμα Αναστασιάδη. Σας έχουμε κάνει απίστευτη διαφήμιση. Μην απαντήσω σε μετριότητα. Θέλετε να μείνετε, μείνετε. Μας τρώτε χρόνο από την εκπομπή. Μας τρώτε χρόνο από την εκπομπή. Είμαι εκρηκτικός, αυθόρμητος και μετά από λίγο δεν πρόκειται, δεν κρατάω καμία κακή, έχω ξεχάσει. Τη Λαμπύρη την έχουμε κλείσει την πόρτα ή είναι η επόμενη? Όχι, όχι, η Λαμπύρη και αυτή να είναι καλά και η Λαμπύρη. Σε όλα αυτά τα κανάλια πηγαίνω. Ξεκινώντας από την Τατιάνα, η οποία Τατιάνα ήμουν συνέχεια μαζί της και θεωρώ το μεγαλύτερο ευχαριστώ με την έννοια του μου δόθηκε μια ευκαιρία μετά από αυτό που έπαθε στο Καλημέρα Ζωή μεταξύ μας. Γιατί στα καλλιτεχνικά πράγματα λες έπαθε. Εγώ χαιρόμουν. Πώς δεν συνέχισα κάτι το οποίο στο κάτω-κάτω, αν το περιβάλλον δεν μου είναι κάπου καλό όπως θέλω εγώ, δεν μπορώ να δουλέψω. Ναι, γιατί είναι δημιουργική. Και έχω οδηγηθεί λίγο στη ζωή μου με ένστικτο και χωρίς να έχω ανάγκη. Δόξα τω Θεώ, δεν είχα ανάγκη ποτέ για να δουλέψω. Δεν είμαι ο πλούσιος. Απλώς και μόνο έχω κάνει έτσι τα πράγματα να μπορώ να κάνω αυτόν τον δρόμο που κάνω εγώ. Και δεν έχω πειράξει κανένα στον χώρο. Εγώ είμαι ένα αμφιλεγόμενο πρόσωπο. Όποιοι δεν με γνωρίζουν από κοντά, λένε κάθαρμα, ξέρω εγώ. Όποιοι με γνωρίζουν, αλλάζουν γνώμη για μένα και αυτό το χαίρομαι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ηλία. Να είστε καλά. Πάρα πολύ. Εγώ. Κυρίες και κύριοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς. Να είστε καλά, να αγαπάτε τη τηλεόραση. Άμα θέλετε, άμα δεν θέλετε, κλείστε τι. Αλλά αν την ανοίγετε και χάνετε κάτι, να ξέρετε ότι εδώ θα το βρείτε. www.ilovetv.gr είναι το site μας, να το επισκέπτεστε και να μας στέλνετε mail γιατί τα αγαπάμε αυτά.